όσο γάτα λένε ότι είναι, θα σκεφτεί ότι για να καθυστερεί ο Βλάσης να τις απαντήσει σημαίνει ότι της στείνει παγίδα. Κατάλαβες, γι' αυτό σου λέω πάρ' τον ένα τηλέφωνο να έρθει. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Πάω τη μικρή μία βόλτα από το Λεωνίδα. Μην το σκέφτεσαι, Μίκα. Απλά κάντο. Κάντο που σου λέω. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτώ όπως η κυρία Φέιστα θα του. Τι να κάνει τώρα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα είναι πάνω από τον υπολογιστή της και θα περιμένει μήνυμα. Και λογικά, όσο το μήνυμα αργεί, τόσο περισσότερο θα θυμώνει. Αν είναι δυνατόν, γιατί δεν μπορώ να πάω στην Ελλάδα? Why did he say no? He said that the only one in Greece who is asking about you is that dummy. Damianos, Davianos, Davianos, and nobody takes him seriously. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Faye, the boss advice is to talk to this guy. Tell him to stop digging because he will end up with a bullet to his head. No, don't hurt him, please. Just tell him not to bother then. Δεν είναι δυνατό, θα τα διαλύσω όλα εδώ μέσα! Κατάφερε να τη κάνει πλήση εγκεφάλου σε χρόντετε, την είδες πως με κοίταξε! Όπως και να σε κοίταξε, ένα δίκιο το έχει. Ω, και εσύ ρε Βλάση, με φουντώνεις τώρα, αλλό! Εντάξει, το παραδέχομαι. Παθιάστηκα με την εταιρεία, όμως δεν το έκανα μόνο για το δικό μου το καλό. Για όλους νοιάστηκα. Για να μην χάσει κανένα στη δουλειά του, για να μείνει η εταιρεία στην Ελλάδα, δεν το έκανα μόνο για την πάρτι μου. Και εσύ ένα δίκιο το έχεις, αλλά πολύ συμβόλαιο, ρε αδερφάκι μου. Το συνέχισες. Το ξέρω. Ίσως έπρεπε να το είχα κόψει πιο νωρίς. Πρέπει να πάρεις και εσύ τις αποφάσεις σου. Πρέπει. Πάντως το παιδί σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Είναι αμαρτία από το Θεό για ένα παλιό συμβόλαιο να μην το βλέπεις. Από ό,τι φαίνεται, η Βασιλίνα είναι όντως έγκυος. Και παρόλο που το ένστικτο μου λέει ότι δεν είναι δικό μου, όλα δείχνουν ότι είναι. Και αν δεν είναι δικός, ποιανού είναι, Ράχιλε? Δεν ξέρω. Έτσι κι αλλιώς, δεν διορθώνεται τίποτα τώρα πια. Το μόνο που σκέφτομαι είναι το βλέμμα της Ρενάτας. Πρώτη φορά με κοίταξε έτσι. Αλλά με έχουν κοιτάξει εμένα έτσι. Τέλος πάντων, αλλάζω τα πράγματα. Απλά θέλει πράξεις. Έχει μείνει και κάτι άλλο να κάνω. Θα τη βρεις τη λύση. Εγώ σε εμπιστεύομαι. Άι, πήγαινε έρεμιστο. Σε ευχαριστώ, ρε Βλάση. Πρέπει να πάω στην εταιρεία. Θα πούμε. Ό,τι θες, εδώ είμαι. Έλα, αγάπη μου. Φέη. Μην κάνεις τίποτα. Ρίξε μια πασχέτζα και έρχομαι. Το είχα μυριστεί, παιδί μου, εγώ, ότι κάτι ύποπτο συμβαίνει με αυτή την εγκυμοσύνη της Βασιλίνας. Ναι, αλλά μια αναζήτηση στο ίντερνετ για εξωσωματικές δεν είναι απόδειξη. Όχι, έχεις δίκιο, δεν είναι απόδειξη, αλλά ο εκβιασμός μπορεί να λειτουργήσει. Πρέπει όμως να το χειριστούμε πονηρά, σαν αλεπούδες. Πρόσεξε, μην κάνει καμιά τρέλα και μεταβιβάσει τις μετοχές της αλλού. Δίκιο έχεις, αυτή είναι τρελαμένη, παιδί μου, είναι απρόβλεπτα. Ενδιαφέρον κορίτσι πάντως, έτσι. Αυτή έτσι και διαισθανθεί ότι κινδυνεύει η κομπίνα που έχει κάνει με την εγκυμοσύνη, μπορεί να τρελαθεί να γίνει απρόβλεπτη. Α, το βρήκα τι θα κάνεις. Τι? Σε αυτή τη φάση θα κάνεις τον καλό θείο. Ω, εσύ πώς θα κάνεις την καλή θεία αντιμένη έτσι, μου λέει. Θες να σοβαρευτείς? Όχι, σοβαρός είμαι. Πώς την, δηλαδή τι? Λοιπόν, α, δεν έμαθες ότι ο Αχιλλέας πήγε στην κλινική και είχε κάποιες επιπλοκές? Λοιπόν, θα της πεις ότι ανησύχησες πάρα πολύ για την υγεία της και ότι τη θέλεις στο σπίτι σου για να την προσέχεις. Έλα. Είσαι θεά. Πολύ καλό. Και ξέρω και τον τρόπο να την κάνω να έρθει μόνη της να ζητήσει φιλοξενία. Για πες. Αποκαλύψω την αγάπη μου, παιδί μου. Αυτή έχει βάλει κάμερες και παρακολουθεί. Δεν πιστεύω να έχει βάλει κάμερες και εδώ. Και θα βγεις έτσι στο ίντερνετ ντυμένη με αυτόν τον τρόπο. Έλα. Έλα. Να το σηκώνεις αμέσως. Μιλάω στον αέρα. Ναι. Για πες μου. Πού ακριβώς, σε ποια σημεία του σύμπαντος έχει βάλει κάμερες η ανιψούλα μου? Περιμένω. Θα μας πεις σε λίγο. Μη σκύβεις και υπάρχουν κάμερες εδώ μέσα. Έλα και τα μαζεδάκια. Εδώ τώρα σε οφείλεις. Καλώς τον Θόδωρο. Πώς από εδώ τα βρήκατε? Όχι ρε. Αυτό όμως είναι η τελευταία μου ελπίδα. Τι είναι αυτό, φακελάκι, θα τον λαδώσεις για να τα ξαναβρείτε? Όχι μωρέ, τι να λαδώσω. Γράμμα είναι, γράμμα, εγώ το έγραψα. Είναι πολύ συγκινητικό. Συγκλονιστική ιδέα, φανταστική. Λες να πετύχει? Γιατί αν δεν πετύχει, εγώ τα παρατάω, στο λέω. Αστειεύεσαι, μπρος, όπως είσαι, πάμε. Πάμε, θέλω να σας δω να συμφιλιώνοσαστε, έλα. Λοιπόν, δοκιμάστε και το κρασί και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, εντάξει, εδώ δίπλα θα είμαι. Γεια σου, Λεωνίδα. Γεια σου και αντίο, έλα, άντε. Περίμενε λίγο, ρε. Τι να περιμένω.
Μη σε ξαναδώ εδώ, γιατί θα σου κάνω ασφαλιστικά μέτρα. Ρε Λεωνίδα, άκουσε πρώτα τον άνθρωπο. Όχι, άστον, Λουκά, δεν πειράζει. Δεν έχουμε να πούμε τίποτε. Ρε Θοδωρή, γιατί του σκίζεις το γράμμα, μωρέ. Ευτυχώς δεν έσκισες το γράμμα. Τι έγινε τώρα, παιδιά, πάρτι έχουμε. Έλα, μωρέ Λεωνίδα. Απλά ο πατέρας μου εδώ σου είχε γράψει ένα γράμμα. Αλλά επειδή ψηλιαστήκαμε, θα γινόταν το δεις. Το άλλαξα με το σημείωμα που γράφουμε τα ψώνια. Τι έκανες? Γιατί δεν έβαλες ένα άδειο χαρτί, ρε, και έβαλες τη λίστα με τα ψώνια? Πρέπει να την ξαναγράφω τώρα. Λεωνίδα μου, αυτό το έγραψε ο Θοδωρής για σένα. Και μετά λένε ότι η Αμερική είναι χώρα των ευκαιριών. Εδώ στην Ελλάδα πήγαμε για εξετάσεις και μας δώσαν δουλειά. Έτσι είναι, ματάκια μου. Αν έχεις δυνατούς κολυμβητές, όλοι μετά σου ζητάνε. Σε μπουκαλάκι, μανάρι μου. Όντως σκέφτεσαι τώρα να γίνεις δωρητής σπέρματος? Θα δεχτείς? Γιατί καλά λεφτά έχει, ξέρω εγώ. Α, καλά. Εγώ πάω στην κουζίνα να μαγειρέψω. Γιατί με αυτά και με αυτά το έχω αργήσει. Ψ, σκέψου το, Ζούβα. Έτσι και δεχτείς την προσφορά του νοσοκομείου, πεθερό σου θα καταχαρεί. Ορίστε, μας δουλεύει και η δούλα. Και κατατίσαμε. Όρσε! Πάρτα, μωρή. Α, σου πω, ρε χαλουμάκι. Τώρα εδώ που τα λέμε, δηλαδή μεταξύ μας. Αν αναλάβω τη δουλίτσα, θα έχεις πρόβλημα? Τι θα με ενοχλεί, βρε σημάκι μου? Δεν με ενοχλεί καθόλου. Τι, ότι θα έχεις παρμένα, ας πούμε, παιδιά, δεξιά και αριστερά? Καλά, ρε ματάκια μου, εντάξει, αυτό παίζει έτσι κι αλλιώς. Εμείς προλάβαμε δεκαετία 90 να πούμε στα ελληνικά νησιά. Εμένα που με βλέπεις, παίζει να έχω στη Σουηδία και καμία κατοσταριά ζουβάκια, να πούμε. Ήμασταν ένα παρεάκι δυνατό, ε. Ωραία χρόνια. Τι μου θύμισες τώρα? Γκρικ καμάκια. Και όπου βλέπαμε τουρίστρια, βούρσο μπατσά. Και να φανταστείς ότι τότε δεν ήξερα και τα καλά αγγλικά που ξέρω τώρα, ε. Αλλά δεν βαριέσαι. Μιλάγανε τα κορμιά και τα μάτια. Τώρα πως και δεν με έχει απαντήσει ακόμα αυτή και δεν με έχει βρήσει, περίεργο μου φαίνεται. Μάλλον θα θέλει να μου ρίξει κανένα βάζο στο κεφάλι. Ρε ματάκια μου! Άρε τρομάρα σου, ένα δείγμα δώσαμε και έπεσε στα ανάσκελα. Έλα ρε Λεωνίδα, κάτσε σε παρακαλώ πολύ, κάτσε σε παρακαλώ, έλα. Άντε ρε πατέρα, άνοιξε το και διάβασέ το. Έλα ρε Θόδωρε, διάβασέ το να έρθει η ειρήνη και η ομόνοια μεταξύ μας. Άλλους σταθμούς του ηλεκτρικού ξέρεις? Ναι, με Βικτόρια, Νερατζιώτησα, Πειραιάς, γιατί ρωτάς? Άστο Λουκά μου, σε δουλεύει ο άνθρωπος. Πατέρα, ξεκίνα. Αγαπητέ φίλε Λεωνίδα, φιλία μας πάει πολλά χρόνια πίσω και τώρα τελευταία, όπως έχεις καταλάβει, περνάει μια κρίση. Το κρατάω εδώ να βλέπεις καλύτερα. Όχι, την έχω βρει την απόσταση, ευχαριστώ. Ξέρω ότι έχω ελαττώματα πολλά και ένα από αυτά είναι ότι είμαι πάντα εκεί. Είμαι εκεί όταν θέλετε να μιλήσετε σε κάποιον και με στέλνετε να φτιάξω καφέδες για να με ξεβορτωθείτε. Αλλά σου θυμίζω ότι ήμουν επίσης εκεί όταν ήθελες να πεις για τις ανησυχίες σου για το Βλάση που δεν στέργιωνε δουλειά. Ήμουν εκεί όταν έμαθες ότι δεν ήσουν ο βιολογικός του πατέρας και κόντευες να τρελαθείς. Ήμουν πάλι εκεί όταν η μένη σου έκανε τη ζωή δύσκολη και ήσουν σε αδιέξοδο. Ωπα, Λεωνίδα, το διαφημιστικό σου ανέβηκε. Στέκει Καλατζή, ασυναγώνιστες τιμές. Στέκει Καλατζή, φιλική ατμόσφαιρα. Στέκει Καλατζή, κρασί κατευθείαν από τα μπέλια μας και εξυπηρέτηση κατευθείαν από την καρδιά μας. Κλείστο ρε, ανέστε, κλείστο! Τι είναι αυτό ρε το Μάρι! Μου κάνεις αθέμητο ανταγωνισμό! Πόσο καιρό μου τη φύλαγες ρε! Παπά, από την Ομόνια και την Ειρήνη περνάμε απευθείας στον Ταύρο. Τι σου φύλαγα ρε, τώρα έγιναν όλα εξαιτία σου. Ποια τώρα εξαιτία μου ρε, το έχεις στημένο όλο! Να κάνεις opening στην πλάτη μου, σαν δεν τρέπεσαι! Ρε παιδιά, θυμηθείτε το γράμμα που ήταν τόσο συγκινητικό. Μόνο αυτό λέω. Χαίστηκα για το γράμμα ρε και για την ηλίθια ιδέα της κόρης σου. Από εκεί πέρα, φιλαράκι, ο πόλεμος συνεχίζεται. Ναι, άντε να σε δω ρε, άντε να σε δω. Ελάτε ρε παιδιά, τώρα μην τσακώνεσαι τα πεντάχρονα. Πάμε να φύγουμε ρε πατέρα. Άκου ρε, κρασί από την καρδιά μας και εξυπηρέτηση από τα βέλια μας. Έλατε ρε φλόρε. Πάμε, έλα. Τι γελάς μωρό. Τον έκανα μπαρούτι ρε τον έκανα. Γελάς ρε, δεν θα παθεί κανένα εγκεφαλικό? Δεν παθαίνει αυτός εγκεφαλικό ρε, δεν παθαίνει τίποτα. Εγώ αυτόν θα τον αλλάξω ρε. Θέλει δεν θέλει. Ευχαριστώ ρε Άνεστη. Δυστυχώς η ευτυχία δίπλα στο Βλάση είναι μια χαμένη έννοια και καμιά γυναίκα δίπλα δεν μπορεί να τη νιώσει. Όπως και την ασφάλεια. Κυρίως την ασφάλεια. Είτε σύντροφος είναι αυτή, είτε τελίτσα, τελίτσα, τελίτσα κόρη.
Αγάπη μου, απουσιοποιητικά λέγονται. Όχι τελίτσα, τελίτσα, τελίτσα. Τι, αυτό σε ενόχλησε τώρα. Εδώ πέρα την έχουμε κάνει. Τούρμπο την έχουμε κάνει. Δύο μηνύματα με δηλητήριο έχει στείλει. Ναι, ωραία, την προκαλέσαμε και μας απάντησε. Τώρα τι κάνουμε. Τώρα τι κάνουμε. Τώρα περιμένουμε να πέσει το βαθύ σκοτάδι, να πέσει νύχτα. Και εκεί πέρα που θα γίνει νυχτός για τα καλά, ρίχνουμε λίγο χοντρό αλατάκι και την αφήνουμε να κοχλάσει. Ναι, αλλά μπορεί να πάει πολύ αργά για να μην απαντήσει. Σου λέω, την ξέρω πολύ καλά. Έχει γίνει μπουλότα αυτή τη στιγμή. Μετά με ένα μηνυματάκι θα γίνει ανάφρυξη. Πυροτέχνημα θα γίνει. Μεγάλη σιγουριά έχει Βλασάκο για τη Φέη. Έτσι πιστεύει ότι μπορεί να χειριστεί και εμένα. Μήκα μου, με βλέπεις με το φυστική που κάνεις, όμως έχω για πλάκα. Βλασάκο, όχι σε μένα αυτά. Μη μου κάνεις τέτοια. Α, ναι. Μη μου κάνεις τέτοια. Χαίρετε. Ξάδερφε. Διακρίνω μία ερωτική ένταση, να το πω. Προσέξτε, μην το μεταδώσετε στο παιδί, γιατί ταράζονται με κάτι τέτοια. Θέλω να πω ότι η ατμόσφαιρα μέσα στην οποία ένα παιδί μεγαλώνει είναι πάρα πολύ σημαντική. Έβαλε αγγελία για babysitter και δεν μου το πες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ξάδερφε. Θα το προσέχουμε, αν και οι ψυχολόγοι λένε ότι κάνει καλό στο παιδί όλη αυτή η ένταση. Ναι, ναι, ναι. Έφερα και ένα δώρο για το παιδί. Μίκα, συγχαρητήρια και για το γάμο, αν και δεν με καλέσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, κάτσε, ξάδερφε, κάτσε. Κάτσε. Έχουμε να κάνουμε πολύ κέτσα. Κάτσα. Από εκείνο. Κάτσε, εδώ να το κάνουμε. Ναι, ναι. Να τα πούμε. Να τα πούμε. Ξαδερφέ. Καλημέρα, κύριε Χιλέα. Χαίρετε. Ευτυχώς που ήρθες, θέλω να σου πω. Την πάτησα πάλι. Τι έγινε? Ο Ανδρέας με στρίμωξε. Για άλλη μια φορά μαθαίνω ψέματα που είπε ο Πανίκος. Άκουγε. Τα λεφτά που πληρωνόταν η κλινική του Ανδρέα ήταν από μίσθωμα ενοικίου δικού μου ακινήτου στη Λεμεσό που είχαμε παραχωρήσει σε ένα σύλλογο αφιλοκερδός. Όλα αυτά τα χρόνια γινόταν αυτό και εγώ δεν είχα πάρει πρέφα, δεν ήξερα τίποτα. Τώρα το έμαθα. Μάλιστα. Τι μάλιστα, ρε Αχιλέα. Ο Ανδρέας με τυλίγησε μια κόλλα χαρτί. Θέλει να με καταστρέψει. Εμιλία, να σε ενημερώσω πάντως ότι εγώ είμαι χάλια και δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Καλά ξεμπερδέματα. Ρε ξάδερφε, εσύ που είσαι και ομορφάντρας, πες μου, παλικάρι μου, τι ζωή τραβάζεις με τη Φέη και έχεις αναστατώσει όλο το σύμπαν, ας πούμε. Είναι δυνατόν να το ρωτάς αυτό, ρε Βλάση? Δεν το είδες στο βλέμμα της, που ήταν γεμάτο τρόμο. Χαμπάρι δεν πήρα. Χαμπάρι δεν πήρες? Δεν είδες τη φωτογραφία, εκεί πέρα που χορεύει, που είναι λίγο σαν να είναι αλλού ταλού. Μήπως εσύ είσαι άλλα ντάλα της Παρασκευής στο γάλα, ξάδερφε? Όχι, δεν είμαι. Μια χαρά είμαι εγώ. Αλλά εμείς με τη Φέη είχαμε ένα μυστικό κώδικα επικοινωνίας. Το κατάλαβα αμέσως. Είδα το σημάδι. Η Φέη ζητάει βοήθεια. Και εσύ, Βλάση, αν έστω για ένα δευτερόλεπτο ήσουν ερωτευμένος με τη Φέη, αυτά τα σημάδια θα πρέπει να τα έχεις καταλάβει. Και είμαι σίγουρος ότι υπήρξες ερωτευμένος. Συγγνώμη, Μίκα. Ναι, θα μπορέσουμε να επιστρέψουμε στο θέμα μας. Ωραία, παιδιά, έστω και έτσι να είναι, εντάξει. Έστω και έτσι να είναι. Η Φέη έχει συνηθίσει να επιβιώνει παντού, σαν τις κατσαρίδες. Εκεί πέρα που βρίσκεται, μπορεί να γίνει και πρόεδρος του Ομάν. Το Ομάν έχει μοναρχία. Μπορεί να γίνει μοναρχέσα του Ομάν αυτή. Τέλος πάντων, έτσι κι αλλιώς, εγώ γελάστηκα. Πίστεψα ότι μπορεί να το παίξω ήρωας και να τη σώσω. Ρίσκαρα τη ζωή μου για να μιλήσω με το Χαμίτ Χάλε και αυτή. Είναι εκεί και κάνει τη μεγάλη ζωή. Τι λες, δεν ξέρετε. Ναι. Αυτό ήρθε να σου πω, Βλάση. Ότι είχες δίκιο από την αρχή, δεν αξίζει να ασχοληθώ άλλο με τη Φέη. Και αν θέλεις να κρατήσεις το παιδί, που πολύ καλά θα κάνεις αν το έχεις στα πλάνα σου, εγώ θα σε στηρίξω. Και άμα θες, θα έρθω και μάρτυρα στο δικαστήριο. Ξέρετε. Έλα εδώ, μεταξύ μας είμαστε. Θέλω να μιλήσεις ντόμπρα, παντελονάτα, με μπέσα. Έχεις επικοινωνήσει με τη Φέη? Εγώ? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια, σιγά μην. Εσύ, μήπως έχεις επικοινωνήσει εσύ? Τρελός είσαι. Ωραία. Όποιος επικοινωνήσει πρώτος, το λέει στον άλλον. Αυτό. Σύμφωνοι. Το μόνο μου το πήρες μέσα είμαι. Βέβαια. Πολύ καλά. Μίκα και πάλι συγχαρητήρια για το γάμο. Δύο ανθόσπαρτων. Να είστε ευτυχισμένοι. Ευχαριστώ.
Βλάσης μάλλον ετοιμάζει δικαστήριο για να πάρει την επιμέλεια του παιδιού. Ο Χαμίν ζήτησε να σε προειδοποιήσω ότι θα σε σφάξει με αραβική χατζάρα ξανά κάνεις τίποτα για μένα. Κινδυνεύεις. Πρόσεχε. Μα τι έπαθα, βρε παιδιά, έτσι ξαφνικά. Σβήσαν τα πάντα όλα. Μήπως είσαι αιματοκρίτης. Δεν ξέρω για αιματοκρίτη, αλλά έτσι όπως το πας, την έχεις στην τσέπη την πνευμονία. Καλά ρε, σταματάω. Έλα, πιες λίγη πινακολάδα. Έλα, να έρθεις τα ίσια σου. Πίνα κολάδα μετά τη λιποθυμία. Μα συνήθως πάει ανάποδα. Ναι, καλή σιγά τώρα. Πιες μια-δυο αγκουλιές εκεί πέρα να γίνεις περδίκη. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε Σιβάνα, πώς το φτιάξες έτσι, χάλια είναι! Γιατί, παιδάκι μου, με ζώρες βάζω πάντα. Δεν ξεφεύγει τα γόνα. Θα μου πεις εσύ πως είναι η σωστή πίνα κολάδα, Βάνα. Αυτή την έχεις πήξει στο ρούμι. Μόνο για πειρατές καμί. Τι λες, παιδάκι μου, 40 μουλού έβαλα, όπως πάντα. Τι έγινε, Βανάρα, βάρινε το χεράκι μας. Θα μας βάλεις μέσα, δηλαδή με την κάβα, πώς την έχεις δει. Όχι, άμα δεν με πιστεύεις, δοκίμασε. Περίμενε, ρε παιδάκι μου, λίγο να δω. Ίδια είναι, ρε παιδιά, όπως πάντα. Θα με βγάλεις τώρα εσύ εμένα, τρελή, αφού σου λέω. Την έχεις πήξει στο ρούμι. Δεν είναι πίνα κολάδα αυτή. Μια γουλιά ήπια, ρε παιδιά. Κοίτα, να το, μου χάλασε η γεύση. Μου είχε ανακατευτεί το στομάχι. Σιγά το, λέμε, σου πήρξε και τις αμυγδαλές. Ανακατεύομαι, παιδιά. Με συγχωρείτε. Όλα αυτά από μια γουλιά, ρε παιδιά. Μου φαίνεται, Βανάρα, ότι άλλος θα τις κάνει τις εξετάσεις τελικά. Αγιά. Έλα ρε τράβερ, είσαι θεός. Είσαι πολύ καλός τελικά. Λοιπόν, συνέχισε και όπως είπαμε έτσι. Γεια σου, γεια σου. Τι έγινε, ποιος ήταν? Ο χάκερ, παιδί μου, ανακάλυψε πού έχει βάλει τις κάμερες η Βασιλίνα. Το πιστεύεις? Παρακολουθεί κάθε κίνηση στο σπίτι του Αχιλλέα. Τι λες τώρα, δεν τους το είχα. Παρόν! Ραφλός! Παρόν! Αλλά δεν είναι ωραίο αυτό που γίνεται. Έχουμε και ονόματα. Άντρες, πρόσκη! Την τύχη μου μέσα. Ημί ανάφθος. Τι έχουμε επιθεωρήσει, να φέρω κράνος εξάρτηση. Δεν φαίνεις καλύτερα τη λίστα με τις σημερινές παραδόσεις να ρίξω μια ματιά? Μάλιστα, κύριε διοικητά. Ορίστε, εδώ πέρα είναι, κύριε διοικητά. Ναι, κάνουμε χιούμορ, κύριε διοικητά. Οι μισές παραδόσεις έχουν καθέσει. Είχαμε πρόβλημα, κύριε διοικητά. Κύριε Αντρέα, είχαμε πρόβλημα με το φόρτωμα. Έλειπε ο Φώτης. Είχε πάει να δώσει αίμα, βέβαια. Το πήρε τηλέφωνο ο Ζούμπα. Ο Ζέπος, καπετάν Αντρέα. Κύριε Αντρέα, είναι ένα φιλαράκι από το στρατό και πήγα να του δώσω αίμα. Ποιος Ζέπος, ρε, ο Ζούμπα. Ο Ζέπος, παιδί μου, τι δεν καταλαβαίνεις, βούλωσε το πια. Παιδιά, έφερε και αυτά εδώ τα δύο δελτία. Άστα εκεί στο γραφείο. Έχουμε αναφορά τάγματος. Τάγματος. Μπράβο, η φαντάρη. Εμένα, κύριε διοικητά, να με συγχωρέσετε, αλλά δεν θα μπορώ να μείνω γιατί είναι πάνω ο κύριος Αχιλλέας. Εντάξει, παιδί μου. Σέμνα! Μάλιστα, υπολόχαγε Φλωρέτα! Πάγω, θυλάσσαρε! Θα πας να μιλήσεις τώρα στον Αχιλλέα? Όχι, παιδί μου. Το μεγάλο σοου θα γίνει το βράδυ στο σπίτι του. Καλημέρα, κοριτσάκι μου. Τι είναι όλα αυτά? Αυτό είναι το νέο σου ξυπνητήρι. Έτσι θέλω να μου ξυπνάς. Είσαι τρελός. Είμαι τρελός για σένα. Και επειδή δεν έχεις καταλάβει πόσο, να λοιπόν ένα μικρό δείγμα. Μικρό. Μας κοιτάνε όλοι. Αμάν, καρφωθήκαμε. Τι να κάνουμε τώρα, αφού μπήκαμε στο χορό, ας χορέψουμε. Έλα, Βασιλίνα. Ρενατά, σε ενοχλώ? Όχι, πες μου τι έγινε.
Απλά ξανασκεφτόμουν αυτά που είπα στον Αχιλλέα. Και νομίζω πως ήμουν λίγο υπερβολική. Του ήρθε ο ουρανός φοντίλη με την εγκυμοσύνη και δεν ξέρω, μήπως του μίλησα άσχημα. Βασιλίνα, δεν έχει καμία δικαιολογία. Ενώ ήξερε, επέλεξε την άρνηση. Εσύ ηρέμησε, γιατί είσαι πολύ πιεσμένη. Δεν χρειάζεται να γεμίσεις τον εαυτό σου με τύψεις επειδή μίλησες έτσι στον Αχιλλέα. Ναι, θα προσπαθήσω, δεν είναι εύκολο. Πάντως ξέρεις κάτι, σε ευχαριστώ πολύ, μου κάνει πολύ καλό να μιλάω μαζί σου. Χαλάρωσε. Κάντο για σένα και το παιδί σου. Είναι δύσκολο, αλλά απαραίτητο. Σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ποια μάγια και βλακίες. Θα σε κάνω εγώ να μην θέλεις να τον ξαναδείς μπροστά σου, γλυκούλα μου. Το συμβόλαιό σου με τη Βασιλίνα ισχύει, αγόρι. Αλλά μιλάμε πλέον για το 51%. Γιατί, τι έγινε? Γιατί η Βασιλίνα παραχώρησε το 9% της εταιρείας στον Ανδρέα για τα οστά του πανίκου. Γιατί ρωτάω, Χριστέ μου? Γίνεται να μην ξανακούσω ποτέ το όνομα της Βασιλίνας? Γίνεται! Δεν πρέπει, παιδί μου, να δεχτείς την προσφορά της, το λέω. Μπορεί να μην με συμφέρει αυτό που λέω, αλλά ο Ανδρέας παραφυλάει για τις μετοχές. Και σίγουρα θα επικρατεί στο χειρότερο σενάριο. Αλλά... Αλλά πρέπει να αντισταθείς. Να μην υποκύψεις τον εκβιασμό της. Θα σε βοηθήσω εγώ. Θα βρούμε τον καλύτερο δικηγόρο. Δεν μπορεί, δεν γίνεται να σου στερήσει το παιδί. Εμιλία, κάνε μου μια χάρη, σε παρακαλώ, και μην ασχοληθείς άλλο μαζί μου. Τη Ρενάτα θέλω να προσέξεις. Αυτή τραβάει το μεγαλύτερο ζόρι αυτή τη στιγμή. Εντάξει, αλλά τι μπορώ να κάνω εγώ? Θέλω να πας και να τη βρεις. Να της μιλήσεις και να καταλάβεις τι σκέφτεται, γιατί εγώ κοντεύω να τρελαθώ. Θέλω να με βοηθήσεις να σώσω ό,τι σώζεται από τη σχέση μας. Θα το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ? Να το κάνω, δεν μπορώ να κάνω, να το κάνω. Ορίστε, Ανέστη, το καφεδάκι σου. Και να ξέρεις, ο Θοδωρής δεν ξεχνάει. Ούτε εγώ. Πες μου τώρα αντικειμενικά. Ο Λεωνίδας δεν το παραξήλωσε? Πατέρα, εσύ το παραξήλωσες πρώτος όταν του ζήτησες το λογαριασμό για τα κεράσματα. Ρε, είναι το ίδιο. Τι είναι αυτά που λες? Είναι σαν να τον χτύπησα με γαρίφαλο και αυτός να έβγαλε αυτόματο όπλο. Ρε, πατέρα, δεν μπορώ άλλο. Μου κάνετε εγκομενικά μεταξύ σας δηλαδή. Έλεος, έχω και εγώ τα δικά μου. Ποια δικά σου? Πρέπει να βρω ένα σπιτάκι για να στεγάσω τον ερωτά μου με το σμινάκι, όταν με εμπιστευτεί. Αλλά για να το κάνω αυτό, χρειάζομαι έξτρα εισόδημα. Να πας να κάνεις το σύμβουλο στο Βλάση, να τον ανεβάσεις κλίμακα. Τι χιουμόριστας που είσαι. Καλά, γιατί δεν κάνεις κανένα stand-up comedy τα Σάββατα? Μπας και βάλεις καθόλου κόσμο στο μαγαζί. Και τι βιάζεσαι κι εσύ, μωρέ, να φύγεις από το σπίτι? Τα Ελληνόπουλα, αν δεν πατήσουν τα 40, δεν το αφήνουν το πατρικό τους. Έξι χρονομίσκας. Πατέρα, εγώ επειδή δεν είμαι το κλασικό Ελληνόπουλο και επειδή έχω πάει και στη Βραζιλία και ξέρω ότι από εκεί φεύγουν στα 12, δεν τον μπορώ εγώ αυτό. Ναι, φεύγουν από εκεί στα 12 για να μπουν στη συμμορία της καρδιάς τους. Άσε μας, ρε Μίμη. Μίμη. Έφτασε. Α, κατάλαβα. Θες κι άλλο καφέ, ε? Άκουσα ότι ψάχνεις για έξτρα εισόδημα. Όχι, τι θα ακούσω? Έχεις ακούσει και τις σκυλομαχίες? Ρε, αυτό δεν είναι παράνομο? Παράνομο είναι, αλλά έχει καλό χρήμα και γρήγορο. Σ' ακούω. Τι τραγουδάς, μωρό μου, τι κάνεις, πού την πας? Τι πού την πάω, την πάω μέσα να την κοιμήσω, πού είναι το πρόβλημα? Όχι, σε παρακαλώ, κράτησέ τη εδώ πέρα, τη χρειάζομαι για να πικάρουμε περισσότερο τη φύ. Ναι, δεν ξέρω ακριβώς τι θέλεις να κάνεις, αλλά το βρίσκω ανήθικο να χρησιμοποιούμε το παιδί για να τραβήξουμε την προσοχή της Φέης. Έτσι κι αλλιώς, εσύ τα κουμπιά της Φέης τα ξέρεις. Πάτα τα. Καλά, εντάξει, λοιπόν, θα τη στείλω ένα μήνυμα που θα την αποτελειώσω. Δεν υπάρχει περίπτωση των περιπτώσεων, γιατί έχει τσαντιστεί πάρα πολύ. Περιμένει να απαντήσουμε κάτι για να έχουμε απαντήσει. Σε τι ακριβώς θέλεις να της απαντήσεις? Σε αυτό που σου είπε για την ασφάλεια? Αν είναι αυτό, τότε νομίζω καλύτερα να της πεις ότι μόνο μαζί σου το παιδί είναι ασφαλές. Όχι, θα της γράψω ότι άμα θες να μου πεις κάτι, πες στα ίσα. Εκτός κι αν κολώνεις. Και μετά θα πάρει βιντεοκλήση κατευθείαν. Ναι, να την πικάρουμε θέλουμε με αυτό ή να τις προκαλέσουμε τσαμπουκά? Σου έχω πει, την ξέρω πάρα πολύ καλά τη Φέη, ξέρω τα κουμπιά της. Έλεος, ρε Βλάση, έλεος με τα κουμπιά της Φέης. Καλά, εντάξει, μην τσατίζεσαι. Δεν μου λες, υπάρχει ένας τρόπος να καταγράψουμε καμιά βιντεοσυνομιλία, αν υπάρχει αντίπαση στο δικηγόρο? Ναι, φυσικά και υπάρχει. Λοιπόν, θα σου πω. Ωραία. Γράψε εσύ το μήνυμα και εγώ θα είμαι δίπλα σου. Άμα έχεις κάτι να μου πεις,
Να μου το πεις στα ίσια, εκτός κι αν το κολώνεις, πώς το γράφουμε? Ολομέγα. Όχι, για το ήλιος το... Ξέρω το. Κολώνεις. Έφυγε. Και τώρα περιμένουμε. Θέλετε να πάμε μέσα, έχει ψυχρούλα. Όχι, όχι, εδώ στην αυλή. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μου έλειψε. Οι άνθρωποι της, τα λουλούδια της. Ενώ έρχεστε συχνότερα. Στην υγειά σου. Στην υγειά μας. Είδα ότι δεν ήρθες στην εταιρεία σήμερα. Μίλησα με τον Αχιλλέα και έμαθα και σε καταλαβαίνω. Και τι έχετε να πείτε? Δεν πρέπει να φύγεις από την εταιρεία, παιδί μου, σε χρειάζεται. Συμβαίνουν τόσα πολλά εκεί μέσα που δεν έχουμε την πολυτέλεια να σε χάσουμε. Δεν τίθετε τέτοιο θέμα προς το παρόν. Ακού, κόρη μου, όλα αυτά που έχεις περάσει δεν εύχομαι να τα περάσει το χειρότερος μου εχθρός. Μη βλέπεις που δεν μιλάω, τα πάντα καταλαβαίνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν είμαι εδώ για να μου πεις ευχαριστώ. Εδώ ήρθα σαν μάνα σου. Βγάλ' τα όλα από μέσα σου. Πες μου, πώς νιώθεις? Είναι λες και έχει σπάσει κάτι μέσα μου. Πάντα θαύμαζα τον Αχιλλέα, αλλά με αυτή τη συμπεριφορά πέφτει στα μάτια μου. Γιατί, κόρη μου? Γιατί δεν θέλει να αναλάβει τις ευθύνες του. Και η αλήθεια είναι ότι έχει πολλές. Τον αδικείς. Η Βασιλίνα... Κυρία Εμιλία, σας παρακαλώ. Αφήστε στην άκρη το θυμό σας για τη Βασιλίνα και δείτε τα λάθη του Αχιλλέα. Έκανε συμβόλαιο με τη Μένη. Για το προσωπικό το έκανε, Ρενάτα. Αυτό δεν σου λέει κάτι? Και το καλό του προσωπικού κοστίζει περισσότερο από την ψυχική υγεία μιας κοπέλας η οποία ερωτεύτηκε και μόλις κατάλαβε τι γίνεται πίσω από την πλάτη της τρελάθηκε. Δεν μπορούσε να το ξέρει αυτό ο Αχιλλέας. Ο Αχιλλέας όμως ξέρει ότι έχει ένα παιδί που πολύ σύντομα θα έρθει στον κόσμο. Σας οικετεύω. Δεν χρειάζεται να μιλήσετε σε μένα. Αυτό το κρασί θα έπρεπε να το πίνατε με τον Αχιλλέα. Με τον Αχιλλέα? Ναι. Συνετίστε τον. Κάντε το για το εγγόνι σας. Όποια και να είναι η Βασιλίνα, σε λίγο καιρό θα φέρει στον κόσμο ένα παιδί. Ο καθένας πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του. Αφήστε τα. Ήρθε σήμερα στη δουλειά και ήταν μέσα στο μαύρο το χάλι. Μια ομορφιά σας λέω. Η Ρενάτα, φάνηκε καθόλου? Όχι. Κι εγώ έχω πήξει τη δουλειά. Ακόμα εδώ πέρα είμαι. Συγχαρητήρια, θα πάρεις αύξηση. Καλό σημάδι που δεν ήρθε πάντως η Ρενάτα. Σημαίνει ότι δεν θέλει να τον δει μπροστά της. Ο Αχιλλέας είναι εκεί? Όχι, έφυγε πριν ένα τέταρτο. Δεν ξέρω βέβαια πού πήγε. Α, άστο. Μόλις τον παρέλαβα. Έλα, να σου πω, τον βλέπεις σίγουρος με τα μάτια σου τώρα. Ωραία, μπράβο. Ευχαριστώ. Ναι, γεια σου, γεια σου. Τι έγινε? Έχω παράσταση να δώσω. Ο Αχιλλέας μόλις γύρισε σπίτι του. Είμαι ωραίος, εντάξει. Τέλειος. Και τι σκοπεύεις να του πεις? Κοίταξε, το ξέρεις αυτό που λένε. Τα λέω στην ύφη να τα ακούει η πεθερά. Εγώ τα λέω στο γαμπρό να ακούει η ύφη να καταστρέψω την πεθερά. Ωραία παραλλαγή. Τώρα που το σκέφτομαι, μόλις γράψω τα απομνημονεύματά μου, αυτό θα είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Εσύ τώρα δεν θα ανοίξεις σε κανέναν όσο θα λείπω. Σε ποιον ανοίξω νυχτιά την καβρή, αγάπη μου, αν είναι δυνατόν? Ξέρω εγώ, σε κανένα μουσικό παραγωγό. Λοιπόν, να με περιμένεις με δροσερή σαμπάνια και να βάλεις και το αραχνοήφαντο, εκείνο που με τρελαίνει. Εντάξει, μωρό μου. Καλή τύχη. Ο μουσικός παραγωγός. Χίλια χρόνια θα ζήσεις. Ελπίζω να υπόθηκαν καλά πράγματα για το άτομο μου. Έτσι και έτσι. Θα δείξει. Πώς και με θυμήθηκες? Λοιπόν, σου έχω καλά νέα για το τραγούδι που θέλεις. Έχεις χρόνο να τα πούμε τώρα? Τώρα? Τώρα είναι πολύ αργά για μένα. Αν θέλεις να ασχοληθείς με το τραγούδι, αυτό κανονικά είναι το μεσημέρι σου. Δεν μπορείς να μου τα πεις από το τηλέφωνο καλύτερα? Νόμιζα ότι πραγματικά σε ενδιαφέρει το κομμάτι. Μάλλον έκανα λάθος. Όχι, στάσου βρε παιδάκι μου, περίμενε. Εντάξει, πες μου πού να έρθω. Σε μια γραφική ταβέρνα που κάνω που και που κάνω ένα live. Θα σου στείλω τη διεύθυνση. Οκ, έρχομαι. Έλα, μπορώ μου τώρα που συνήρθες από την πρωινή ντάγκλα να κάνουμε τίποτα έσχη? Αποκλείεται! Αποκλείεται, σου λέω. Έλα τώρα, μη μου βάζεις απαγορευτικό, γιατί με ξενερώνεις? Γιατί εγώ τώρα έχω μια λιγούρα, άσε με καλέ. Πεινάω πάρα πολύ, ναι.
Θέλω να σου φέρω λίγο από το στιφάδο το βραδινό να το κοπανίσεις και μετά να σε βοηθήσω εγώ στη χώνεψη. Όχι! Έχω μια περίεργη λαχτάρα για... για λούντσα! Ναι, μπορείς να μου βρεις ρεσιμάκι. Τι λες ρε μωρό μου τώρα, πας καλά, πού στη λούντσα να τρέχω εγώ νυχτιάτικα. Άσε μου να σου φέρω κάτι άλλο. Αποκλείεται! Εμένα τώρα μου έκατσε η λούντσα. Και όχι μια οποιαδήποτε λούντσα, όχι πάφου. Εμένα μου έχει κάτσει της πιτσιλιάς και συγκεκριμένα του αγρού. Αυτή θέλω. Σε παρακαλώ, ρεσιμακούλη, να μου φέρεις. Ματάκια μου, πανεύκολα πράγματα. Το τερμάτισες, έτσι. Γιατί βρε, εγώ τόσα κάνω για σένα. Δεν δικαιούμαι κι εγώ έτσι μία-μία εντός ιδάλη χουδίτσα? Δικαιούσα ρε ματάκια μου. Αλλά άσε να σου φέρω κάτι πιο εύκολο, κάτι πιο δικό μας. Κανένα κοκορέτσι, κανένα σπλινάντερο να πούμε. Το σπλινάντερο και το κοκορέτσι να τα φάεις εσύ. Εγώ θέλω λούντζα, παιδιά. Λούντζα, λούντζα, λούντζα. Θα φτάξει τη λούντζα μου μέσα. Πού πας, Μάκη? Πάω για τσόκινγκ. Πού θες να πάω? Κυνηγήσω λούντζες να πούμε. Τούρπο τον έκαμε τον καημένο. Μα τι μου ήρθε εντζεμένα νουλή νύχτα λούντζα και μάλιστα του άγρου. Αμά, μπορεί να βρίσκεται λί λούντζα του Δαμιανού κανάν κομμάτι. Παλά εδώ. Εσύ! Η αδερφή σου είναι! Παρασύνθημα! Είτε παρασύνθημα! Α! Χριστέ μου! Εσυνοτέρεψε η κατάστασή του! Τι θέλει, Σιλβία? Ελαχτάρισα, λιλούντζα. Βρίσκεται σου κανένα κομμάτι? Εδώ ο κόσμος χάνεται και εσύ της λούντζα σου το χαβά. Μπορείς να μου πεις σε παρακαλώ γιατί είσαι στη τσίτα και γιατί φορείς αλεξίσφαιρο και το τρίπι το μάστι και λεσού? Σίλβια, ο Χαμίντ. Έχω πληροφορίες ότι θα μου επιτεθεί. Σίλβια, από στιγμή σε στιγμή μπορεί να χάσεις τον αδερφό σου. Πε μου σε παρακαλώ να μου γίνεται με το update της λούντζας, υπάρχει? Μα πώς σου πέρασε από το μυαλό ότι μπορεί να έχω λούντζα εδώ μέσα? Πού να την έβρω? Ενώ τα αλεξίσφαιρα πουλούνται στη λαϊκή. Ναι, ένεχο. Άτε, πήγαινε τώρα. Μα αφού μίλησε μου λούντζα, ρε κουμπάρε. Πόθεν έρχεται τούτη η μυρωδιά? Πήγαινε, Σίλβια, σε παρακαλώ. Πήγαινε. Α, τι είναι τούτο? Με μάνα μου. Α, γρίλος. Α, τι είναι τούτο? Μήνυμα, μήνυμα. Ποιος είναι μήνυμα? Αγαπητέ κύριε Σοφοκλέος, είμαστε το κίνημα Σώστε τη Φέη στα Θάτου. Σας ανακοινώνουμε ότι ομόφωνα χρηστήκατε αρχηγός μας μετά από ψηφοφορία που έγινε σήμερα. Επόμενο βήμα μας, η συλλογή υπογραφών για την απελευθέρωση της αγαπημένης μας Φέης. Η τρομοκρατία του Χαλέ δεν θα περάσει. Μπορεί θα περάσει και θα παραπεράσει. Δεν πάτε να κυνηγήσετε καμιά φάλη, να λέω εγώ. Σκοπιά. Τώρα αρχίζει. Ρε Θαμπαρή. Μάρε Λουκά, δεν μπορώ να καταλάβω πώς με έπεισες να έρθουμε. Πάμε να φύγουμε, σε παρακαλώ. Δεν μας έχει δει ακόμα, πάμε να φύγουμε. Κάτσε ρε άνθρωπε λίγο, δεν είπαμε ότι θα έρθεις εδώ να αναγνωρίσεις το μαγαζί του? Έτσι όπως έκανες το πρωί, τον αναγκάζεις τον άλλο να σε πει μίζερο και τσιγκούνι. Κάν του ένα λογαριασμό να δείξεις ότι είσαι άρχοντας. Έλα, πάμε. Μα εδώ πρόκειται για αθέμητο ανταγωνισμό, ρε Λουκά, δεν το καταλαβαίνεις? Αυτός το κρασί το φτιάχνει μόνος του και εμένα μου το πουλάει 4 ευρώ το μπουκάλι. Εντάξει, μωρέ, πάμε τώρα. Τέλος πάντων, πάμε. Καλησπέρα, Λεωνίδα. Γεια σου, Λουκά. Τι κάνεις, μωρέ? Κοίτα εδώ, ρε. Κοίτα εδώ που βάζεις τους ανθρώπους να κάθονται, ρε. Κοίτα κάτι βαρελάκια. Κάτι, ρε, μια χαρά. Κοίτα βαρέλι τραπέζι, ρε, αν είναι δυνατόν. Σε παρακαλώ, μα ωραίο. Σε παρακαλώ, συγκρίνεται αυτό εδώ πέρα με τα καζάνια που βρωμάνε κρασίλας με το δικό μου το υπέροχο το μαγαζί? Συγκρίνεται? Ρε Θοδωρή, έτσι θα το πας όλη τη νύχτα. Σε παρακαλώ. Τέλος πάντων, ας δούμε τι έχει να μας δώσει το στέκι του Λεωνίδα. Γιατί πολύ μας έχει μπει στη μύτη τελευταία. Καλώς τα παιδιά. Γεια σου, Λεωνίδα, καλησπέρα. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ.
Αυτό εδώ τι ακριβώς είναι? Αυτό είναι ο σημερινός κατάλογος, είναι φρεσκότατος, μόλις τον εκτύπωσα. Και μελάνη για τις τιμές δεν έμεινε? Θέλεις και τιμές? Τι δεν θέλω, τι θα γίνει δηλαδή? Εμείς θα παραγγέλνουμε και εσύ θα χρεώνεις από μόνος σου ό,τι θέλεις κουτουρού? Βρυδοδόλη, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Όχι ρε, δεν θα ηρεμήσω ρε. Γιατί ο κύριος ο Ελληναράς από εδώ πέρα κάνει ό,τι γουστάρει. Ξέρει μόνο να μας κουνάει το δάκτυλο και να μας φέρνει το λογαριασμό στη λαδόκολα. Ελάτε, Λουκά, σας παρακαλώ, πάρ τον να φύγετε από εδώ πέρα, γιατί τον βλέπω αυτόν στη λαδόκολα και μετά στο φούρνο. Παιδιά, πεινάω κιόλας, κάντε μου τη χάρη. Άμα πεινάς, κύριε Λουκά, να πηγαίνουμε σε μαγαζιά νόμιμα που έχουν ταμιακή μηχανή μέσα. Μακάρι να είχα μία αρένα, στη φέρω στο κεφάλι. Α, ναι, ναι. Και εγώ ξέρεις να σου φέρω στο κεφάλι. Το σδόε, ρε. Να μου φέρεις και την ΕΙΔΑΠΡΕ, αρκεί να φύγεις. Πολύ ευχαρίστω, ρε. Θα φύγω. Σιγά μην κάτσω εδώ πέρα στο μαγαζί σου, λοιπόν. Ελληναρά φοροφυγά, και θα πάρω και αυτό ρε για απόδοξη. Να το πάρεις, θα το ξεθύμιο ρε. Θα τα πω εδώ που θα μας την πεις τώρα. Είναι και αυτός, αλλά είσαι και εσύ ρε. Έλα ρε Λουκά τώρα. Δεν μου λες, έχει μείνει καθόλου από αυτό το γάβρο που σου είχα φέρει, έχεις καθόλου? Όχι Λουκά, τον έφαγα όλο. Μάλιστα, και τι θα πάρω εγώ τώρα? Φέρε μου μια μαλαγουζιά και βλέπουμε. Εντάξει, σου φέρνω. Άρα τι έφερα με τον τρελό. Γιατί δεν απαντάει ρε παιδιά? Μήπως έχει καταλάβει τι πάμε να κάνουμε, γι' αυτό δεν απαντάει? Λες αγαπητή μου, είμαι σίγουρος θα απαντήσει. Απλά νύσταξε τώρα, βαρέθηκα γι' αυτό. Ναι, αφού την ξέρεις τόσο καλά, εγώ γιατί να μην σε εμπιστευτώ? Να το! Αυτή είναι, αυτή είναι. Έλα, Βλασί. Κάνε πέρα. Γιατί να κάνω πέρα? Να μην είσαι στο πλάνο, κάνε πέρα! Να σου πω, πατάς αυτό το κουμπί. Ξέρω, τη γράφει αυτό το κουμπί ήταν, το ξέρα. Βρε, σαν τα Μάραθα. Καλώς την. Βλάση, καιρό έχουμε να τα πούμε. In English, Faye. He's not that fluent in English. He won't be able to communicate. Please, I will not try anything. Trust me. Τι γίνεται, κύριε Faye? Δεν μου λες καλύτερα τι γίνεται εκεί, Βλαστάκο? Είδα το μήνυμά σου που έσταζε χολή και δηλητήριο. Τόσο πολύ ζηλεύει? Κλαίω. Πραγματικά, κλαίω. Τι να ζηλέψω δηλαδή? Αυτή τη ξενέρα που μου έχεις βρει για γυναίκα θα την παραθεί στο μήνα πάνω. Το μήνυμα που έστειλες να πάω το παιδί στο Δαμιανό, γιατί το έστειλες, ε? Γιατί δεν παραδείχνεις τώρα τη ζηλεύεις, παιδάκι μου? Έλα, δεν είναι τίμιο και ηθικό αυτό που κάνεις τώρα, έλα. Βλασί, το παιδί στο έστειλε γιατί εδώ ήταν σε κίνδυνο. Δεν στο έστειλε για να του στήσεις μια καινούργια ευτυχισμένη οικογένεια με μια άλλη γυναίκα. Ξεκάθαρη ζήλια όμως. Μην ανησυχείς. Θα εξουσιοδοτήσω το Δαμιανό να έρθει να το πάρει. Δεν κατάλαβα. Θα πάρεις το παιδί από το βιολογικό του πατέρα. Είχε βιολογοποιηθεί ο και μια άλλη. Τι να σου πω, ρε Βλάση. Πιστεύω ότι αυτό το μωρό θα αλλάξει τα συναισθήματά σου απέναντί μου. Αλλά για ακόμα μία φορά απογοητεύτηκα. Πιστεύω ότι τόσο καιρό που λείπω θα έχουν αλλάξει κάποια πράγματα. Άλλαξαν, όπως βλέπεις. Το μόνο που απομένει είναι να το αποδεχτείς. Άκουσε να σου πω, μην έχεις την παραμικρή ελπίδα ότι πρόκειται να πάρεις την επιμέλεια του παιδιού από μένα. Μόνο πάνω από το πτώμα μου θα μεγαλώσει το παιδί μου με αυτή την ξενέρα που έχεις βρει για γυναίκα. Και αν χρειαστεί, θα το φέρω πάλι εδώ πίσω. Και αυτό πρόκειται να κάνω, τα ακούς? Καθαρά και ξάστερα. Ο κατάλογος χωρίς τιμές. Λάβες. Τι γράφεις εσύ, κύριε? Τι να γράφω, ρε πατέρα, σημειώνω κάτι αποδόσεις. Τι αποδόσεις? Για τις ηλεκτρονικές κυλομαχίες που σου έλεγε ο Ανέστης? Όλα τα ακούς, βλέπω, ε. Ρε, παράτα το αυτό το βάρβαρο σπόρε. Θα έχεις πολύ άσχημα ξεμπερδέματα. Έχεις δίκιο, τραβάω μεγάλο λούκι, γιατί βλέπω ένα πεκινουά να μας παίρνει φαλάκι όλους. Καλά, ρε, δεν τρέπεσαι να δίνεις χρήματα σε αυτούς που βασανίζουν τα σκυλάκια? Τι σου φταίνε τα καημένα τα σκυλάκια, ρε? Τι τα βασανίζουν, ρε πατέρα, στην πένα τα έχουνε. Μακάρι να μην είχαν και εμένα έτσι. Ποια πένα, ρε? Θα ήθελες να σε βάζουν εσένα να μονομαχείς μέχρι θανάτου? Τι μονομαχείς, τι βλακίες αυτές που λες, ρε πατέρα? Καλυστία είναι. Καλυστία? Ναι. Λες να βάζα ποτέ ένα μονομαχή το Πεκινουά και να πόντερα σε αυτό? Δεν ξέρω εγώ, αν ήταν κατηγορία Πεκινουά. Δεν πάμε καλά, μου φαίνεται. Πάω έξω να εργαστώ. Κάτι πίνει αυτός. Δεν θα μ' αφήσει να δουλέψει αυτός ο άνθρωπος. Κάτσε να δούμε τώρα τις υπόδοσεις μας. Μου πούνε να πούμε 15. Να σου πω, ρε. Έχει κι άλλες ράτσες εκτός από Πεκινουά. Θέλω να ποντάρω κι εγώ. Ωραία, πατέρα. Όχι, δεν έχει. Πήγαινε σε παρακαλώ τώρα μέσα να δουλέψει, να μ' αφήσει και εμένα. Μήπως έχει κανένα ωραίο δαλματίας να ποντάρω? Έχει, θα σε ενημερώσω. Πήγαινε τώρα να κάνεις τη δουλειά σου. Ή μήπως να ποντάρω σε κόλλε ή λάση? Θυμάσαι τη λάση την παλιά? Τη λάση, τι ωραία ταινία. Πήγαινε σε παρακαλώ πολύ, μες άνθρωπέ μου. Όχι, μη, κολοσσό θέλω. Μολοσσό εννοείς? Μολοσσό. Α, μολοσσό, εντάξει, θα ποντάρουμε στο μολοσσό. Πήγαινε τώρα σε παρακαλώ. Άντε σε παρακαλώ πολύ, άντε. Όχι, να πούμε, δεν με αφήνει να βγάλω το μεροκάματό μου, άνθρωπο. Δηλαδή, μόνο. Λοιπόν, πάμε.
Ποια είναι αυτή? Καλώς την. Γεια. Το βρήκες εύκολα? Ναι, ναι. Να τα πούμε λίγο γρήγορα γιατί βιάζομαι. Δεν θέλεις να καθίσουμε να τα πούμε την αδελφιά μας? Ας κάτσουμε, αλλά θα κάνουμε λίγο γρήγορα, έτσι. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πώς φαίνεται το μαγαζί? Ωραία, ωραία. Στο θέμα μας τώρα. Τι έγινε με το πινακολάδα? Βασικά αυτό θα το συζητήσω με τη Σίλβια. Μέχρι να μας κάτσει όμως αυτό, εγώ σου έχω ετοιμάσει ένα άλλο καταπληκτικό. Νεκτάρια, νομίζω ότι ήμουν ξεκάθαρη. Εμένα με ενδιαφέρει το πινακολάδα. Αν με τράβηξες μέχρι εδώ για να μου φασάρεις ένα άλλο τραγούδι, τι να πω τώρα? Απλά άκουσε το. Θα σου στείλω τώρα στο κινητό. Λοιπόν, τσουπ, εστάλει. Άκουσε το και αν δεν σου αρέσει, τότε μη μου ξαναμιλήσεις. Φλωρετά. Είναι υπέροχο. Και σου ταιριάζει απόλυτα. Εντάξει. Εντάξει. Α, ωραία. Λοιπόν, εγώ πρέπει να φύγω. Ένας μουσικός από την πάντα έχει ένα πρόβλημα. Δεν ακούσουμε το τραγούδι. Άκουσε το και μιλάμε, εντάξει. Θοδωρά! Ρε Θοδωρά! Τι θέλεις εσύ εδώ μέσα, ρε? Για φέρε μου το δικό στο κατάλογο να δω κάτι, ή μάλλον να σου δείξω κάτι που μας το πες και νομοταγείς. Εγώ στο δικό μου το κατάλογο τιμές έχω, όχι όπως εσύ. Αγορανομικό υπεύθυνο έχεις? Όχι. Υγειονομικό υπεύθυνο έχεις? Ούτε. Κάνε μας τη χάρη τότε. Μάθε μου τη γλώσσα που μιλάς, να ξέρω τι μου λες αν με φιλάς. Μάθε μου ποιες λέξεις να σου πω, να σου τραγουδήσω σ' αγαπώ. Να σου τραγουδήσω σ' αγαπώ. Είναι φάση το αγγούρι, είναι φάση το παιδί. Ναι, ναι. Πού σου να σε καλά? Στα μπουζούκια. Πού θες να με ρε Πανάρα, η δικιά σου. Σκαρφώθηκε η νυχτιάτικα να πούμε να φάει λούτζα και τρέχω εγώ σαν τον ήλωτα. Της ήρθε να φάει λούτζα? Ναι, γιατί. Δεν γυρνάει. Γυρίσεις, μη γυρίσεις. Την κάθεσαι και την κοιτάς, βλάκα, πήγαινε πίσω της. Τι, όλα καλά? Όλα καλά, ναι. Το εύχομαι, παιδί μου, γιατί δεν ξέρω αν με έχεις καταλάβει. Αυτό θέλω εγώ. Θέλω να είμαστε όλοι, μα όλοι καλά. Συνενωμένοι σαν γροθιά, όλη η οικογένεια, εντάξει. Με τη Βασιλίνα μιλούσες. Τράβα, μα λιβάντα! Τράβα, μωρί! Τράβα, μη φοβάσαι, σώσε με! Τράβα, τράβα, κουστάλο, τράβα! Τράβα! Σιγά, άστο τον, άσε μας! Παναγία μου! Τι θα κάνουμε, ρε Παναγία? Άκουσε να σου πω, Βλασάκο! Να λείπουν τα υποκοριστικά! Εγώ φταίω που κάθε μου και σου μιλάω! Άντε, γεια! Άντε, γεια!